Thank you for sharing your experiences with us. Thank you. Επόμενος ομιλητής, ο κύριος Παναγιώτης Παπασταματίου, είναι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Αιωλικής Ενέργειας. Κύριε Παπασταματίου. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ. Ο πρόεδρος μας, ο κύριος Ζερβός, έφυγε, ο πρόεδρος ενός της Ευρωπαϊκής Ένωσης Αιωλικής Ενέργειας, αλλά θα τα μεταφέρω πιο προσωπικά. Θα μιλήσω στα ελληνικά. Παρ' όλα αυτά θα ξεκινήσω με ένα αγγλικό πολύ γνωστό μότο, το οποίο θα λέει το εξής. I have a dream. Και το όνειρό μου είναι τουλάχιστον να δούμε ως Ένωση Αιωλικής Ενέργειας αυτό εδώ το κείμενο, που είναι το αναπτυξιακό πακέτο που πριν από 1,5 περίπου μήνα καταθέσαμε στις φορείς εξουσίας, θεσμικούς και πολιτικούς της χώρας, όχι να υλοποιείται, γιατί κανείς δεν διεκδικεί το αλάθητο, αλλά τουλάχιστον να αποτελεί μια βάση συζήτησης. Διότι πραγματικά αυτό που λείπει και αυτό που αναζητούμε σήμερα εμείς ως κλάδος είναι μια συζήτηση και ένας δημοκρατικός και πραγματικός ανοιχτός διάλογος με τους φορείς της εξουσίας. Αυτό έχει λείψει, θα έλεγα, τα τελευταία περίπου 2 χρόνια. Και 2 χρόνια είναι περίπου η περίοδος η οποία έχουμε περιγράψει ως μια ισχυρή, σημαντική υποχώρηση της υψηλής πολιτικής υποστήριξης που απολάμβαναν με τα λάθη σχεδιασμού, με τα σφάλματα που γίνανε η ΑΠΕ από το 2004 και μετά. Το γιατί θεωρούμε ότι αυτό το κείμενο πρέπει να αποτελέσει βάση συζήτησης δεν είναι διότι έχουμε το αλάθητο, διότι δεν το έχουμε. Είναι διότι αυτό το κείμενο αποτελεί και ενσωματώνει τη γνώση και την εμπειρία των επιχειρήσεων, των εργατών, των εργαζομένων και των επιστημόνων του κλάδου, τη γνώση και την εμπειρία η οποία αποκτήθηκε μετά από 19 έτη ψυχοφθόρας, σχιζοφρενικής ενασχόλησης με αυτό που λέγεται ανάπτυξη επενδύσεων στην Ελλάδα. Αλλά ενσωματώνει κιόλας την αγάπη και το μεράκι των εργαζομένων μας, οι οποίοι σε αυτή την περίοδο της δύσκολης και της κρίσης είναι δίπλα μας και προσφέρουν το αίμα τους στις επιχειρήσεις και την αγάπη τους για την αιωλική ενέργεια, οι οποίοι έχουν δεχθεί περικοπές μισθών, έχουν δεχθεί περικοπές συμφωνημένων αμοιβών, οι οποίοι συνεχίζουν να τρέχουν και να παλεύουν με αυτό το τέρας της γραφειοκρατίας και οι οποίοι ακόμα και τα βράδια υπό αντίκρουσες συνθήκες, με χειμώνα, με βράδυ, με βροχές, ανεβαίνουν πάνω σε ανεμογεννήτριες για να συντηρήσουν και να λειτουργούν αυτές οι εγκαταστάσεις. Άρα, ο σκοπός που είμαστε εμείς εδώ δεν είναι επειδή απλώς κάνουμε μια επιχείρηση. Είναι επειδή αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Και οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και η αιωλική ενέργεια είναι πρώτα απ' όλα μεράκι, αγάπη και ιδεολογία. Καταθέσαμε λοιπόν αυτό το πακέτο, το οποίο το έχουμε ονομάσει Αναπτυξιακό Πακέτο για τις Ανανεώσιμες Πηγές Ενέργειας με έμφαση στην αιωλική ενέργεια. Γιατί στην αιωλική ενέργεια? Προφανώς χρειαζόμαστε μια πράσινη επανάσταση. Αυτό είναι το μέλλον. Παρ' όλα αυτά, επειδή τον κλάδο της αιωλικής ενέργειας παιδεύω και πρόεδρος αυτής της Ένωσης είμαι, επιτρέψτε μου να κάνω μερικά πιο συγκεκριμένα σχόλια και παρατηρήσεις για την αιωλική ενέργεια. Παράγουμε αυτή τη στιγμή την πιο φτηνή ηλεκτρική μεγαβατόρα στην Ελλάδα. Η αμοιβή της αιωλικής ενέργειας είναι 89 ευρώ. Αν λάβουμε υπόψη την τελευταία φορολογία, την έκταση της φορά, μαζί με και το 3%, το οποίο αποδίδουμε στις τοπικές κοινωνίες, έχουμε μια αμοιβή κάτω από 80 ευρώ τη μεγαβατόρα, η οποία πρέπει να συγκριθεί με τα 101-102 ευρώ τη μεγαβατόρα, τα οποία εισπράττονται, αμείβονται από την τσέπη του Έλληνα καταναλωτή στο φυσικό αέριο. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ελλείμματα και αντιμετωπίζει και η αιωλική ενέργεια τα προβλήματα των ελλείμματων. Δεν θα μπούμε σε πάρα πολύ πολυτεχνική συζήτηση τώρα γιατί υπάρχουν αυτά τα ελλείμματα. Ένα όμως πολιτικό σχόλιο που πρέπει να κάνουμε είναι όταν μια αξιόπιστη πολιτεία επιθυμεί να λύσει ένα πρόβλημα, πρέπει πρώτα απ' όλα να το μετρήσει. Και στην Ελλάδα δεν μετράμε. Και είναι δυστύχημα ότι το τελευταίο διάστημα η κυβέρνηση τελεί υπό καθεστώς πανικού και παίρνει μέτρα χωρίς να μετράει. Πρέπει λοιπόν πρώτα να μετρήσουμε. Να μετρήσουμε το πρόβλημα, να μετρήσουμε τις αιτίες του προβλήματος, ώστε να κάνουμε σωστή διάγνωση. Και μετά τα μέτρα που θα ληφθούν, τα οποία μπορεί να είναι και βαριά μέτρα, μπορεί να είναι και δύσκολα μέτρα, γιατί δύσκολη είναι η κατάσταση και της ηλεκτρικής αγοράς και της χώρας, πρέπει να είναι δίκαια. Πρέπει να είναι δίκαια, ισότιμα και αναλογικά. Δηλαδή να κατανέμονται σε όλους όσους συμμετέχουν στο πρόβλημα. Και στο πρόβλημα δεν συμμετέχουν μόνο οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, συμμετέχουν οι στρεβλώσεις και οι προμηθευτές της αγοράς, συμμετέχουν μέσω των στρεβλώσεων και η συμβατική παραγωγή και το έχουμε γράψει, δεν θέλω να επεκταθώ τεχνικά. Το τρίτο σχόλιο που θέλω να κάνω και να απαντήσουμε και θετικά στο ερώτημα πώς θα πάμε σε ανάπτυξη. Χρειάζονται 2 προϋποθέσεις. Πρώτον, προφανώς πολιτική σταθερότητα.
Δεν είναι δυνατόν να τελούμε διαρκώς σε ένα καθεστώς αβεβαιότητας. Και είναι ευτύχημα που το τελευταίο τουλάχιστον διάστημα αυτή η πολιτική σταθερότητα φαίνεται ότι για το επόμενο διάστημα έχει διασφαλιστεί. Το δεύτερο είναι η επενδυτική ασφάλεια. Και εδώ είναι το σημείο της εμπιστοσύνης και της αξιοπιστίας με την κυβέρνηση και γενικά με τους θεσμικούς φορείς εξουσίας. Επενδυτική ασφάλεια σημαίνει να μην ξυπνάς ένα πρωί και να βλέπεις ξαφνικά ότι δικαίως ή άδικα δεν με ενδιαφέρει πώς, χωρίς όμως να έχεις ενημερωθεί, έχει μπει ένας φόρος στο εισόδημα της επένδυσής σου, όταν το προηγούμενο βράδυ η υπεύθυνη κυβέρνηση εξηγεί γιατί δεν πρέπει να μπει αυτός ο φόρος. Διότι αυτό συνέβη. Την Τρίτη το βράδυ το Υπουργείο εξηγούσε, και ήταν σε όλα τα ενεργειακά blogs, γιατί η αιωλική ενέργεια και η βιομάζα και τα μικρά ολετρικά δεν πρέπει να επιβαρυνθούν με μία εξαρτησφορά, και την επόμενη μέρα επιβαρύνθηκε. Επενδυτική ασφάλεια επίσης σημαίνει να μην έρχονται τα Υπουργεία και να λένε και να ακυρώνει το ένα το άλλο. Να μην έρχεται εν μέσω μία μέρα η κυβέρνηση και να ανακοινώνει πρόσθετες ποινολογήσεις στις επιχειρήσεις αιωλικής ενέργειας, όπως είναι οι εγγυητικές επιστολές και οι φορολογίες για τη διακράτηση των αδειών. Και να έρχεται χθες-προχθές το Υπουργείο Ανάπτυξης να ανακοινώνει τον νέο επενδυτικό νόμο, να τον παρουσιάζει και να τεκμηριώνει και να εξηγεί γιατί καταργεί την εγγυητική επιστολή ως προϋπόθεση ένταξης των μεγάλων στρατηγικών επενδύσεων. Όταν το Υπουργείο Ανάπτυξης είναι που την εισηγείται. Το Υπουργείο Ενέργειας είναι που την εισηγείται στην περίπτωση των ελληνικών επιχειρήσεων. Αυτά είναι αντιφατικά πράγματα. Κυρίως όμως τίθεται πάλι το θέμα της δικαιοσύνης. Δεν είναι δυνατόν να ποινολογούνται οι επιχειρήσεις επειδή δεν μπορούν να διασφαλίσουν χρηματοδότηση στην σημερινή Ελλάδα του no-go. Ποιος φταίει που έχουν υποχωρήσει οι χρηματοδοτήσεις το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο 1-2 χρόνια? Φταίνουν οι επιχειρήσεις? Ποιος φταίει ο οποίος δεν μπορεί να υλοποιήσει άμεσα μία επένδυση σήμερα στην Ελλάδα επειδή τα ρολά των χρηματοδοτήσεων είναι κατεβασμένα? Και σε τελευταία ανάλυση, πολύ σωστά και πολύ καλώς το κράτος και η κυβέρνηση προχωράει στην ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Γιατί στην ουσία αναγνωρίζει ότι το πρόβλημα που το δημιούργησε το ίδιο το κράτος, ο κρατισμός και η κρατική πολιτική. Γιατί δεν αναγνωρίζει το ίδιο δικαίωμα, το ίδιο επιχείρημα και στις δικές μας επιχειρήσεις? Και θέλει με την πολιτική την οποία εισηγείται των εγγυητικών επιστολών, κατ' ουσίαν να κλείσουν, όχι θέλω να είμαι δίκαιος, όχι δεν θέλει να κλείσουν, αλλά εκεί θα οδηγηθούμε μοιραία, να κλείσουν επιχειρήσεις επειδή δεν μπορούν σήμερα να υλοποιήσουν στην Ελλάδα του no-go τις επενδύσεις τους. Η λύση στην ανάπτυξη είναι τα όρημα επενδυτικά σχέδια που δεν έχουν ακόμα υλοποιηθεί για προβλήματα χρηματοδότησης να παραμείνουν ζωντανά. Και θα επαναφέρω το παράδειγμα του αναπτυξιακού νόμου. Τα τελευταία 5 χρόνια στην Ελλάδα της κρίσης, ο αναπτυξιακός νόμος έχει τροποποιηθεί 3 ή 4 φορές και έχει δώσει αυτόματη παράταση ζωής σε όλες τις επενδύσεις οι οποίες είναι ενταγμένες σε αυτόν. Γιατί? Διότι η αγωνία του Υπουργείου Ανάπτυξης είναι να παραμείνουν ζωντανά επενδυτικά σχέδια, μήπως υλοποιηθούν κάποιες πραγματικές επενδύσεις. Το ίδιο πρέπει να κάνει και το Υπουργείο Ενέργειας και οι θεσμικοί φορείς εξουσίας στον κλάδο της ενέργειας. Και δεν μπορεί επίσης να επινολογεί η κυβέρνηση και να απειλεί με επινολόγηση τις αιωλικές επιχειρήσεις, θέτοντάς τους νέες φορολογίες για τη διακράτηση αδειών. Λες και φταίνουν οι επιχειρηματίες και οι εργαζόμενοι που δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε την αδειοδότηση σε 6 για τα φωτοβολταϊκά, σε 10 και σε 12 και σε 13 χρόνια έχω έργα αιωλικής ενέργειας, τα οποία προσπαθώ να ολοκληρώσω την αδειοδότησή τους. Είτε γιατί δεν υπάρχουν δίκτυα, είτε επειδή υπάρχει αυτή η σχιζοφρενική γραφειοκρατία. Και επειδή δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε για αυτούς τους λόγους την αδειοδότηση, καλούμαστε με το σχέδιο νόμου να πληρώσουμε φορολογία. Αυτό είναι άδικο. Αυτό είναι άδικο και το στοιχείο της δικαιοσύνης και της εμπιστοσύνης είναι το πιο σημαντικότερο το οποίο το κράτος μπορεί να διασφαλίσει. Μπορεί να μην μπορεί να διασφαλίσει άμεσα τη λύση των χρηματοδοτικών μας προβλημάτων. Μπορεί να έχουμε πραγματικά δημοσιονομικά προβλήματα και κρίση. Αλλά η αξιοπιστία είναι υποχρέωση της κυβέρνησης που πρέπει να σταθεί και να κοιτάξει τις επιχειρήσεις πρώτα απ' όλα, δηλαδή το πιο υγιές κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας στα μάτια. Και το τελευταίο σχόλιο. Αυτά βέβαια που είπα αφορούν τα επόμενα 2, 3, 4 χρόνια της ανάπτυξης. Παρ' όλα αυτά, οι ανανεώσιμες πηγές είναι εδώ και εμείς είμαστε το μέλλον. Διότι εξασφαλίζουμε πρώτα απ' όλα την ενεργειακή ανεξαρτησία της Ευρώπης απέναντι και στην Ασία και στον υπερατλαντικό φύλλο και σύμμαχο. Και αν η Ευρώπη θέλει να επιστρέψει στην ιστορία, οι ανανεώσιμες πηγές και οι μεγάλες διασυνδέσεις είναι αυτές
που θα την φέρουν ξανά στην ιστορία στην επόμενη 20ετία. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα έχει ένα κρίσιμο ρόλο. Οι μεγάλες διασυνδέσεις, παρόλα αυτά, η στόχευση αυτή, ώστε να αποκτήσουν οι πράσινες, οι ελληνικές ΑΠΕ εξαγωγικό χαρακτήρα, η στόχευση αυτή που περνάει μέσα από τις μεγάλες διασυνδέσεις της Ελλάδας προς τον Ευρωπαϊκό Βορρά, πρέπει μέσω από πολιτικές διαπραγματεύσεις με την Ευρώπη να συνδυαστεί με την γεωπολιτική στρατηγική που έχει η Ευρώπη στην Ανατολική Μεσόγειο. Και για να γίνω πιο συγκεκριμένος, προφανώς και μιλάμε για τα κοιτάσματα του φυσικού αερίου στην περιοχή του Ισραήλ και της Κύπρου. Και προφανώς γνωρίζουμε για πάρα πολλούς, που δεν μας είναι και όλοι γνωστοί βεβαίως, γεωπολιτικούς λόγους, την επιλογή της Ευρώπης να αξιοποιήσει με μονάδες ηλεκτροπαραγωγής αυτά τα κοιτάσματα και να έρθουν 2.000 ΜΒ με καλώδια ηλεκτρικού ρεύματος στην Ευρώπη μέσω της Κρήτης και της Ελλάδας. Αυτό πρέπει να γίνει με όρους που δεν θα ακυρώνουν την εξαγωγική προοπτική των ελληνικών ΑΠΕ. Η ελληνική κυβέρνηση πρέπει συντονισμένα να διαπραγματευτεί και να διασφαλίσει την υλοποίηση και τη χρηματοδότηση νέων πρόσθετων διασυνδέσεων από την Ελλάδα προς τον ελληνικό βορρά, για να μην ακυρωθεί αυτή η προοπτική του εξαγωγικού χαρακτήρα των ελληνικών ΑΠΕ, χάριν της εξυπηρέτησης της σημαντικής γεωστρατηγικής πολιτικής και στόχευσης της Ευρώπης σε σχέση με την αξιοποίηση των κοιτασμάτων στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Και βεβαίως πρέπει να αξιοποιήσει η ελληνική κυβέρνηση τους ευέλικτους μηχανισμούς. Δεν είναι στόχος, δεν είναι ρόλος του κράτους αυτό που προσπαθούσε να κάνει το Ήλιος, να παίρνει κρατικές γέες και να κάνει κρατική ανάπτυξη. Το κράτος, ακόμα και αν θεωρούσαμε ότι καλή θα ήταν αυτή η σύλληψη, δεν μπορεί να το κάνει. Δεν είναι δουλειά του κράτους να κάνει κρατική ανάπτυξη. Είναι όμως δουλειά του κράτους να προσπαθεί να ανοίξει νέες αγορές και νέες ευκαιρίες στις επιχειρήσεις του. Να πάει να διαπραγματευτεί με τα κράτη-μέλη όσα έχουν πρόβλημα στόχων, γιατί πολλά δεν έχουν πρόβλημα στόχων, να δημιουργήσει διακρατικές συμφωνίες έτσι ώστε να δώσει εναλλακτικές επιλογές εσόδων στις επενδύσεις που γίνονται στην Ελλάδα. Και αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο εν ώψη του ρίσκου και του country risk και των πληρωμών και του προβλήματος πληρωμών, του ρίσκου πληρωμών που αντιμετωπίζουν σήμερα οι επενδύσεις. Αυτά ήθελα να πω και εύχομαι όταν θα οριστικοποιηθούν οι αποφάσεις της κυβέρνησης στο επόμενο χρονικό διάστημα σε σχέση με το νέο θεσμικό πλαίσιο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, να μην βρεθώ στη θέση να πω I had a dream. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπασταματίου. Μας δώσατε δυστυχώς την ελληνική πραγματικότητα από τη δική σας οπτική γωνία. Ελπίζω πραγματικά κάπου να βελτιωθούμε κάποια στιγμή. Mr. Hatzimarkakis, sorry for my ignorance, but because the question was posed this morning